Πολύ καλησπέρα σε όλους τους φίλους του θετικού και του καναλιού μας. Όταν ήμουν μικρός στη Γερμανία είχα παίξει ένα παιχνίδι, το Breath of Fire, στα ελληνικά μεταφράζεται ως πνοή ή αναπνοή της φωτιάς. Το τρίτο μέρος είχαν κυκλοφορήσει φυσικά άλλα δύο, πολύ παλαιότερα, στο Super Nintendo. Αυτή λοιπόν η σειρά παιχνιδιών διαπραγματεύεται ουσιαστικά την ιστορία του τελευταίου δράκου, αν μπορούμε να το θέσουμε έτσι. Πιστεύω στους δράκους, πιστεύω ότι υπήρξαν δράκοι σε μια πολύ κοντινή σε μας περίοδο, κάτι το οποίο φυσικά η επίσημη επιστήμη και αφήγηση της ιστορίας θέλει να μας πείσει πως δεν συνέβη ποτέ. Όπως με βλέπετε σοβαρό, έτσι ακριβώς το πιστεύω 100% και πως όλα τα ευρήματα που σχετίζονται σε εισαγωγικά με δεινοσαύρους ουσιαστικά έχουν να κάνουν με απολιθώματα δράκων, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο δεν θέλουν, όπως είπαμε και πριν, να το παραδεχτούν. Σε αυτήν εδώ την εκπομπή, όσοι κάνετε εγγραφή, θα μπορείτε να παρακολουθείτε από τώρα και στο εξής το σενάριο από το παιχνίδι αυτό. Θα το μεταφράζω βήμα-βήμα, σταδιακά, αργά και βασανιστικά από τα αγγλικά στα ελληνικά. Θα είναι μια πάρα πολύ επίπονη για μένα διαδικασία, αλλά όσοι από εσάς με ξέρετε, πιστεύω ότι έχετε καταλάβει πως αν τύχει να βάλω κάτι πολύ καλά στο μυαλό μου, μπορώ να το πραγματοποιήσω και να το φέρω εις πέρας. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Το λέω διότι το σενάριο αυτό που θα σας μεταφράσω είναι τεράστιο, αλλά αξίζει τον κόπο. Όταν σας λέω αξίζει τον κόπο, και νομίζω πως στο τέλος του υπέροχου και τεράστιου αυτού ταξιδιού, όσοι καθίσουν και δουν αυτές τις εκπομπές ολόκληρες, νομίζω πως θα έχουν καταφέρει νοερά, νοητικά με το μυαλό τους και μαζί με μένα φυσικά, με την φωνή μου, ουσιαστικά με την αφήγησή μου, να μεταφερθούν σε έναν άλλο κόσμο. Σε έναν άλλο κόσμο, σε έναν κόσμο φανταστικό, ταυτόχρονα αλήθινο, σε έναν κόσμο φευγάτο, μακριά από την καθημερινότητα, σε έναν κόσμο πανέμορφο. Μακάρι φυσικά να μπορούσα να σας έδειχνα και πιο πολλές εικόνες και πιο πολύ μουσική, διότι η μουσική είναι στο παιχνίδι αυτό που με έχει επηρεάσει επίσης πάρα πολύ, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Αλλά πιστέψτε με, αν κάνετε λίγη υπομονή, μόνο που θα παρακολουθήσετε αυτές τις εκπομπές, θα έχετε πραγματικά σε μεγάλο βαθμό ωφεληθεί και ξεφύγει από τα στενά όρια της πραγματικότητας και θα μπείτε μαζί με μένα σε έναν άλλο κόσμο, έναν κόσμο τον οποίο ενδεχομένως να μην τον γνωρίζατε και ποτέ στη ζωή σας. Είμαι πάρα πολύ περήφανος που θα κάνω αυτές τις εκπομπές. Θα είναι πάρα πολλές, μπορεί να ξεπεράσουν και τις 50-60. Θα δουλεύω ασταμάτητα, θα δουλεύω καθημερινά για εσάς, ασταμάτητα, θα μεταφράζω καθημερινά. Η μετάφραση είναι το ένα πράγμα, το άλλο είναι να βάλεις σε σειρά σωστή τη σύνταξη, τη γραμματική, για να μπορέσει να κολλήσει με την αφήγηση που θέλω να κάνω, καθώς είναι τρομερά δύσκολο να πάρεις ένα κόνσεπτ από ένα παιχνίδι και ουσιαστικά να κάνεις μετατροπή αυτού σε αφήγηση. Φαντάζομαι καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι να πάρεις ένα script, ένα σενάριο και να το μεταφέρεις στα ελληνικά, να το μεταγράψεις στα ελληνικά και να το αποδώσεις και τέλεια στον κόσμο. Λοιπόν, αυτή είναι η ιστορία του Ρίου. Δεν προφέρεται έτσι στα Ιαπωνέζικα, στα Ιαπωνικά, αλλιώς προφέρεται, ούτε καν θα δοκιμάσω. Ουσιαστικά όμως Ρίου, αν το πούμε έτσι απλά, γιατί έτσι εμφανίζεται και ως το concept του παιχνιδιού, Ρίου ουσιαστικά είναι σημαίνει στα Ιαπωνικά δράκος. Δράκος. Και αυτή εδώ θα είναι η πανέμορφη, για μένα τουλάχιστον, η πανέμορφη και άκρος συγκινητική και άκρος φευγάτη αφήγηση του τελευταίου δράκου. Ουσιαστικά αυτό είναι ο τελευταίος δράκος. Όπως σας ανέφερα και στην αρχή του βίντεο, είναι ένα βίντεο το οποίο είχα πολλούς μήνες και πολλά χρόνια στο μυαλό μου και με βασανίζει εδώ και πάρα πολλά χρόνια να το κάνω, να το φέρω εις πέρας.
Είναι για μένα όνειρο ζωής, ειδικά το νούμερο 3 του Breath of Fire, που με επηρέασε σε πολύ μεγάλο βαθμό στην εφηβεία μου. Έχω 2 τατουάζ, Έχω 2 τατουάζ. Στο δεξί μου και στο αριστερό μου το πόδι. Από αυτό εδώ το παιχνίδι. Με έχει επηρεάσει βαθύτατα το παιχνίδι αυτό. Και όσοι από εσάς καθίσετε και το απολαύσετε από σήμερα μέχρι και την τελευταία ημέρα, πιστέψτε με, θα έχετε συνδεθεί μαζί μου με τον μέσα κόσμο μου, με την ψυχή μου, θα έχετε καταφέρει να καταλάβετε σε πολύ μεγάλο βαθμό γιατί σκέφτομαι πως σκέφτομαι, γιατί είμαι μαχητικός όπως είμαι, τι είναι αυτό τελικά που μου έδωσε όθηση να γίνω ο θετικός, και από εκεί και πέρα είναι καθαρά πάνω σας πόσο θα επιλέξετε να παρακολουθήσετε. Άποψή μου, πριν μπω στο πρώτο κεφάλαιο, γιατί μόνο σήμερα θα κάνω εισαγωγή, να το ξέρετε, θα είναι η πρώτη και τελευταία φορά που κάνω εισαγωγή, αυτά τα 7, 8, 10 λεπτά που θα κάνω τον πρόλογο. Στα επόμενα επεισόδια δεν θα υπάρχει εισαγωγή, θα μπαίνω κατευθείαν δεύτερο κεφάλαιο, τρίτο κεφάλαιο, τέταρτο κεφάλαιο και ούτω καθεξής. Θα είναι και για μένα μια πολύ μεγάλη ευκαιρία, καθώς οι εκπομπές θα είναι πάντα ολοζώντανες, live δηλαδή, δεν θα τις έχω μαγνητοσκοπήσει από πριν και θα τις ανεβάζω. Θα είναι για μένα μια μεγάλη ευκαιρία να σας μεταφέρω ένα μικρό κομμάτι από το θεατρικό μου ταλέντο, χωρίς φυσικά να θέλω ούτε να δείξω ότι είμαι κάτι, δεν είμαι τίποτα ουσιαστικά, δεν έχω σπουδάσει κάτι πάνω στο θέατρο, αν και πάρα πολλοί κόσμος μου το έχει προτείνει και αυτό. Θα είναι ουσιαστικά για μένα μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία και φυσικά θα ήθελα να σας αρέσει και εσάς, έτσι, όπως άρεσε και σε μένα, και πιστέψτε με, ξέρω τι σας λέω, θα σας το μεταφέρω τόσο όμορφα και τόσο ωραία που θα θέλετε να δείτε όλες τις εκπομπές. Είμαι πάρα πολύ σίγουρος ότι και ο κόσμος που θα χάσει το πρώτο κεφάλαιο, θα χάσει το δεύτερο κεφάλαιο, θα θελήσει μόνος του κάποια στιγμή, μόνος του, να πάει στο πρώτο και να δει τα πάντα από την αρχή. Η αφήγηση πιστεύω ότι θα είναι αρκετά καλή. Νομίζω πως το μικρόφωνο είναι καλό, η κάμερα μου είναι καλή, δεν πιστεύω να έχετε θέμα. Οπότε, έχοντας πει όλα όσα ήθελα να πω και να βγάλω από την ψυχή μου, σιγά σιγά θα ξεκινήσουμε με το πρώτο κεφάλαιο, το οποίο είναι ουσιαστικά το ξύπνημα του Δράκου στα ορυχεία της Ντάουνα. Όλα αυτά είναι φανταστικά μέρη και νομίζω ότι θα ταυτιστείτε με τον Δράκο αυτόν, με μένα και με τον εαυτό σας, φυσικά τον μέσα σας κόσμο, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και κάπως έτσι ξεκινάει ο θετικός την αφήγηση του Breath of Fire 3, την πνοή ή αναπνοή, όπως θέλετε, της φωτιάς, και σας εύχομαι από εκεί και πέρα καλή απόλαυση και καλή μεταφορά σε έναν τεράστιο φανταστικό κόσμο. Πάμε λοιπόν. Κάπου στα ορυχεία της Ντάουνα, ο Γκάρι και ο Μόγκου οδηγούν ένα καροτσάκι ορυχείου μέσα στο ορυχείο της Ντάουνα. Μόγκου. Ένας δράκος, δεν ξέρω κάτι γι' αυτό. Γκάρι, έλα. Είναι πραγματικά υψηλής ποιότητας πράγματα. Όταν τα μαγικά αυτά όντα πεθαίνουν, το σώμα τους μεταμορφώνεται αργά στο μετάλλευμα που μας είναι γνωστό μέχρι σήμερα ως χρήσμα. Σταματούν προκειμένου να περιμένουν το ασανσέρ. Λέει ο Μόγκου, οι δράκοι προσπάθησαν να καταστρέψουν τον κόσμο. Είναι έτσι? Είναι έτσι? Θα μάθουμε. Γκάρι, ναι, πολέμησαν σε έναν τεράστιο πόλεμο. Τον πόλεμο. Μόγκου, σίγουρα δεν θα ήθελα να συναντήσω έναν δράκο. Στη συνέχεια επιβιβάζονται στο ασανσέρ. Γκάρι, ναι, αλλά έχουν εξαφανιστεί τώρα. Το ασανσέρ κατεβαίνει. Ακόμα και οι θρυλικοί δράκοι, των οποίων η δύναμη συγκλώνησε τον κόσμο, έχουν γίνει στο θάνατο τώρα
πλέον πηγή ενέργειας με τη μορφή του χρήσματος. Ο Γκάρι και ο Μόγκου κατεβαίνουν από το ασανσέρ και κατευθύνονται προς το γιγάντιο κρανίο του Δράκου, όπως το λέγανε οι μεταλλορύχοι. Γκάρι. Λοιπόν, ακόμα και το πιο κακό θηρίο, και συμπληρώνει ο Μόγκου, πεθαίνει στο τέλος όπως όλοι μας. Κανείς δεν ξέρει πώς και γιατί εξαφανίστηκαν οι πανίσχυροι δράκοι. Κανείς δεν ξέρει πώς και γιατί, και θα συμπληρώσω και πότε εξαφανίστηκαν οι πανίσχυροι δράκοι. Μήπως πολύ πρόσφατα? Η ιστορία λοιπόν που θα ακούσετε είναι αφιερωμένη στους δράκους. Σκηνή πρώτη. Ο Γκάρι και ο Μόγκου ετοιμάζονται να ανάψουν ένα μεγάλο κομμάτι χρυσομεταλλεύματος. Μόγκου. Εντάξει, τα εκρηκτικά είναι στημένα. Γκάρι. Τι είναι αυτό? Το βλέπεις? Ένα αυγό ή κάτι παρόμοιο? Μόγκου. Βλέπουμε τέτοια κάθε 3 και λίγο. Γκάρι. Λοιπόν, θα είμαι Μόγκου. Έλα, ας πιάσουμε ήδη δουλειά, τελείωνε. Καλύπτονται και ανάβουν το φυτίλι. Στη συνέχεια το χρήσμα εκρήγνεται και απελευθερώνεται ένα βέλπ, ένα νεογνώ. Γκάρι, τι στο... Εγώ είναι ακόμα ζωντανό? Μόγκου, wow. Ο Μόγκου χτυπάει τον δράκο και αρχίζει μια μάχη όπου ο δράκος καταφέρνει και εξουδετερώνει ουσιαστικά τους δύο μεταλλορύχους που μόλις έκαναν τον διάλογο. Ο Ρίου, ο χαρακτήρας αυτής της εκπομπής που θα παρακολουθείτε, ο δράκος, ο τελευταίος δράκος, ο Ρίου, βγαίνει τρομαγμένος από μία πόρτα και τον εντοπίζει ένας άλλος ανθρακορύχος. Πιάνεται. Ένας δράκος ζωντανός. Είσαι πραγματικά δράκος? Ναι, απαντάει ο Ρίου. Δράκος! Και εξαφανίζεται φυσικά ο ανθρακορύχος. Ο Ρίου κάποια στιγμή συναντάει ακόμα έναν ανθρακορύχο και ένα μηχανικό. Δεν σε φοβάμαι. Ας πολεμήσουμε εναντίον του, λένε οι δύο. Αρχίζει μια μάχη και ο δράκος βγαίνει ξανά νικητής. Στην τέταρτη σκηνή του κεφαλαίου αυτού, ο Ρίου βγαίνει σε ένα δωμάτιο με ένα τεράστιο κρανίο δράκου. Πόσο μεγάλος άραγε να ήταν? Ένας ακόμα ανθρακορύχος τον εντοπίζει. Τι είναι αυτό? Ένας άλλος λέει, κάποιος πρέπει να μας βοηθήσει. Φεύγει. Πλησιάζει ένας άλλος εργάτης. Τι είναι αυτά που ακούω για έναν δράκο? Τι είναι αυτά που ακούω? Εμφανίζεται κάποια στιγμή ένας γεροδεμένος εργάτης τούμπανο. Λοιπόν, καλά. Ας το εχμαλωτίσουμε ζωντανό. Αρχίζει ακόμα μία μεγάλη μάχη. Ο Ρίου κάνει χρήση της αναπνοής Βέλπ, ουσιαστικά είναι η αναπνοή ενός νεογνού παύλα δράκου, προσπαθώντας να βγάλει όσο το δυνατόν περισσότερη φωτιά από τα σπλάχνα του. Όμως η οθόνη μένει κενή. Όχι, μην. Χειριστής ενός γερανού. Πάρε να έχεις βρωμοδράκη. Ο χειριστής γερανού βγάζει knockout τον δράκο Ρίου χτυπώντας τον με ένα γερανό. Και στη συνέχεια οι εργάτες τον φορτώνουν, τον βγάζουν έξω από το ορυχείο και τον βάζουν σε ένα τρένο, σε ένα μεταλλικό κλουβί με άγνωστο προορισμό. Άγνωστο προορισμό. Πάει καθόλου το μυαλό σας? Πού τον μεταφέρουν άραγε? Μα πού να ξέρετε, αφού δεν έχουμε ξεκινήσει ακόμα καν την φανταστική αφήγηση του Breath of Fire. Επαναλαμβάνω, πού τον μεταφέρουν άραγε? Στη διάρκεια της διαδρομής, ο Ρίου θυμάται όσα συνέβησαν. Τι στο διάλογο ήταν αυτό? Δράκος! Καλύτερα να φύγουμε από εδώ. Τρέξτε! Μυρίζει καμένο. Φαίνεται πως είναι νεκρός ο δράκος. Wow! Τι είσαι? Κάποιο είδος φαντασματός? Όχι, απαντάει ο Ρίου. Είσαι τέρας. Είναι τέρας. Δεν κουνιέται. Είναι νεκρό. Είναι εδώ. Μη με πληγώνεις. Μη. Είμαστε καταραμένοι. Είμαστε καταδικασμένοι. Ήξερα ότι δεν έπρεπε να σκάβουμε πτώματα σε ορυχεία.
Είμαστε καταραμένοι, είμαστε καταδικασμένοι. Μη με φας, μην αναπνέεις και εκπνέεις φωτιά πάνω μου. Όχι, με βρήκε. Τελείωσα για πάντα. Μαμά! Νομίζω πως κατουρήθηκα πάνω μου από τον φόβο μου. Μη με φας. Δεν έχω καθόλου καλή γεύση. Έτσι ολοκληρώνεται το πρώτο κεφάλαιο του Breath of Fire, της αναπνοής της φωτιάς, και στη συνέχεια θα δούμε ότι ο Ρίου θα ξυπνήσει στο λεγόμενο κέδρινο δάσος, Cedarwoods, όπου θα ξεκινήσει η περιπέτειά του και φυσικά θα γίνει το ξεκίνημα μιας νέας φιλίας με δύο χαρακτήρες από το βίντεο παιχνίδι, τους οποίους πιστεύω ότι θα λατρέψετε και αυτούς, και φυσικά θα τους συναντήσουμε και στη συνέχεια της υπέροχης αυτής αφήγησης της θετικής ντοπαμίνης. Προς το παρόν σας αφήνω, εγώ έχω να κάνω δουλειά, να προχωρήσω με τις επόμενες μεταφράσεις και τη σύνταξη του κειμένου και τα λέμε στα επόμενα επεισόδια. Εσείς απλά κάντε εγγραφή αν θέλετε να δείτε ολόκληρο το storyline αυτής της υπέροχης αφήγησης, και φυσικά σας περιμένω όλους και κάντε ένα like πριν φύγετε και αποχωρήσετε από αυτήν την εκπομπή. Αυτά από μένα, καλή συνέχεια σε όλους, την καλημέρα μου και τα λέμε στην επόμενη εκπομπή, στο δεύτερο κεφάλαιο που θα αφορά ουσιαστικά το ξύπνημα του Δράκου στο κέδρινο δάσος, αφού λοιπόν έχει συνέλθει.